παλαιός εκατόνταρχος Τίτος Αυρίλιος Κώτας, νεοφερμένος από τη Ρώμη στην Ελλάδα, βάδιζε με τους άνδρες του και τους εχμαλώτους που συνόδευαν σε ένα κακοτράχαλο μονοπάτι της ορεινής Αιτωλίας. Μαζί του είχε δύο από τις πύρες της λεγιώνας του και ήταν ιδιαίτερα ανήσυχος γιατί δεν ήταν σίγουρος ότι οι κάτοικοι της περιοχής, οι Αιτωλοί, που ήταν σκληροτράχυλοι πολεμιστές, εξακολουθούσαν να είναι ακόμη σύμμαχοι της Ρώμης ή εχθροί της. Καθώς βάδιζαν σε ένα οροπέδιο βόρεια από την Τριχονίδα λίμνη και όχι μακριά από το Θέρμο, την πρωτεύουσα του κοινού των Αιτωλών, δηλαδή της Αιτωλικές Πολιτείας, είδαν ξαφνικά μπροστά τους μια μεγάλη ομάδα από Αιτωλούς οπλίτες με εχθρικές διαθέσεις να τους φράζει το δρόμο. Ο Κώτας τράβηξε το ξύφος του και διέταξε αμέσως τους άνδρες του να έχουν έτοιμο και αναχείραστο δόρυ τους, αλλά να παραμείνουν ψύχρεμοι πίσω από τις ασπίδες τους. Ήξερε ότι δεν θα έπρεπε για κανένα λόγο να κάνουν πρώτη κάποια εχθρική κίνηση, μια και τυπικά οι Αιτωλοί ήταν ακόμη συμμαχοί τους. Συνέχισαν λοιπόν την πορεία τους, ενώ οι Αιτωλοί οπλίτες ανέκφραστοι τους παρακολουθούσαν. Όταν όμως οι Ρωμαίοι τους πλησίασαν αρκετά, οι Αιτωλοί άνοιξαν αναπάντεχα τις γραμμές τους και τους άφησαν να περάσουν ανενόχλητοι. Η λεγιώνα του Κώτα είχε σταλεί στην Ελλάδα από την Ιταλία ένα χρόνο πριν από τον τότε ύπατο Τίτο Κοΐνκτιο Φλαμινίνο. Ο Φλαμινίνος, ανθίπατος πλέον, είχε στο μεταξύ διάστημα εμπλακεί για τα καλά στις εμφύλιες σειράξεις της Ελλάδας. Ο Κώτας, σαν στρατιωτικός που ήταν, δεν μπορούσε να καταλάβει με τον απλό νου του ποιος πολεμούσε με ποιον στην Ελλάδα και γιατί. Ευτυχώς δεν ήταν δικιά του δουλειά, αλλά της ρωμαϊκής συγκλήτου και του Ανθιπάτου. Τον σάστιζε όμως το γεγονός ότι οι Έλληνες μια πολεμούσαν με τη Ρώμη και ενάντια στους γείτονές τους και μια εναντίον της. Δεν ήσουν λοιπόν ποτέ σίγουρος στην Ελλάδα για τους συμμάχους σου και τους εχθρούς. Βάσει των σχεδίων του, ο ανθίπατος Φλαμινίνος και οι 10 αντιπρόσωποι της Ρωμαϊκής Συγκλήτου που είχαν πρόσφατα αφιχθεί στην Ελλάδα, κήρυξαν επίσημα την έναρξη των ετησίων αγώνων στα Ισθμια. Μετά από τους γυμνικούς αγώνες και κάτω από τις ενθουσιώδεις επεφημίες των θεατών, ο Ανθίπατος στην ομιλία του, που ακολούθησε στα άψογα ελληνικά του, δακρυσμένος διακήρυξε την ειρήνη και την ελευθερία όλων των ελληνικών πόλεων. Οι παρευρισκόμενοι Έλληνες, σε παροξισμό ενθουσιασμού, τον ζητοκράβγαζαν και τον έρεναν με άνθη και οι απεσταλμένοι των ελληνικών πόλεων του πρόσφεραν δάφνινους στεφάνους. Το διάστημα αυτό ο Κώτας, κατά την παραμονή του στην Ελλάδα, είχε αποκτήσει 2 παιδιά από τον δεσμό του με την Ανδρομάχη. Ένα αγόρι που το ονόμασαν Μάρκο και ένα κορίτσι τη Φλόρα. Με την Ανδρομάχη ζούσαν ευτυχισμένοι, παρά το γεγονός ότι ο Κώτας ήταν πολύ συχνά απόν σε εκστρατείες και μάχες. Όμως από την αρχή του δεσμού του με την Ανδρομάχη υπήρξε ένα ακαθόδες και ανυπέρβλητο πρόβλημα. Ο Κώτας, ως Ρωμαίος στρατιώτης, παρότι ήταν ανώτερος αξιωματικός, δεν είχε το δικαίωμα να έχει επίσημα οικογένεια και μάλιστα μη ρωμαϊκή. Βέβαια, πολλοί λεγιονάροι έκαναν οικογένειες με γυναίκες από τα μέρη όπου υπηρετούσαν οι λεγιώνες τους, αλλά αυτές παρέμεναν πάντοτε στη σκιά και στο περιθώριο του νόμου, δηλαδή κατά το ρωμαϊκό δίκαιο ήταν σαν να μην υφίστανται.
Ο Κώτας όμως αγαπούσε την Ανδρομάχη και ας μην είχε τη δυνατότητα να νομιμοποιήσει το δεσμό του. Υπηρετούσε τον καιρό αυτό στη ρωμαϊκή φρουρά της Θεσσαλίας, στο στρατόπεδο της Φαρσάλου. Η Ανδρομάχη είχε και αυτή απαρνηθεί τα πάντα για τον ωραίο της Ρωμαίο Τριβούνο. Είχε αντιμετωπίσει και η ίδια την αντίδραση της οικογένειάς της, τον παράνομο δεσμό της, και ήταν μακριά από την οικογένειά της και την πατρίδα της, το Άργος. Η ζωή της, ανάμεσα στους τραχείς Ρωμαίους λεγεωνάριους του στρατοπέδου του Εραστή της, δεν ήταν πάντοτε ευχάριστη. Αναγκασμένη να ανέχεται αρκετές φορές τα σκοπτικά σχόλιά τους, εκτός από την περιφρόνηση των συμπατριωτών της. Δεν την ένοιαζε όμως καθόλου όσο είχε τον Τίτο δικό της κατά τις ελεύθερες ώρες του. Ο Κώτας πήρε με τους άνδρες του μέρος σε πολλές από τις συγκρούσεις αυτές και πολέμησε γενναία αποσπώντας τους επένους των Ρωμαίων στρατηγών. Τον βασάνιζε όμως όλο και πιο συχνά η σκέψη ότι κάποτε, αργά ή γρήγορα, θα τέλειωνε αυτός ο πόλεμος και θα έπρεπε να επιστρέψει στην Ιταλία και θα αποχωριζόταν την Ανδρομάχη και τα παιδιά που είχαν αποκτήσει μαζί. Αυτή η σκέψη ήταν σαν μια βαθιά κρυφή πληγή μέσα του και δεν την πειραζόταν με κανένα, σαν να τη φοβόταν ακόμα και ο ίδιος. Οι ίδιες σκέψεις βασάνιζαν και την Ανδρομάχη, που γνώριζε ότι ο δεσμός της θα είχε κάποια στιγμή ένα αναπόφευκτο τέλος. Το πότε θα ερχόταν το τέλος δεν το γνώριζε, όμως το ένιωθε να πλησιάζει και η σκέψη αυτή της έσφιγγε την καρδιά. Προσπαθούσε να κρύψει τις σκέψεις της από τον Τίτο και τα παιδιά τους, τον Μάρκο και τη Φλόρα, και να εμφανίζεται χαρούμενη και ξένιαστη. Όμως αυτό ήταν πάρα πολύ δύσκολο και οι πολεμικές προετοιμασίες και η απουσία του Τίτου εξαιτίας τους δεν βοηθούσαν. Τουλάχιστον θα ήθελε να είναι κοντά του όσο πιο πολύ διάστημα μπορούσε, μέχρι ότου θα έφευγε από κοντά τους. Η ρωμαϊκή αντιπροσωπεία και η πίστη συνοδείας της υπό τον Μάρκο συνάντησαν το Σελευκίδη βασιλέα Αντίοχο λίγο έξω από τα τείχη της Αλεξάνδρειας. Ο βασιλέας Αντίοχος, επικεφαλής του πανίσχυρου στρατού του, δεν ανησύχησε καθόλου όταν τους αντίκρισε, γιατί θεωρούσε ότι δεν είχε τυπικά παραβεί τη συνθήκη της Απαμίας. Μάλιστα, χάρηκε που θα ξαναέβλεπε τον παλαιό του φίλο τον Λένα. Όμως ο Γάιος Πόπλιος Λένα τον αντιμετώπισε με μεγάλη ψυχρότητα και του παρέδωσε το γράμμα της Συγκλήτου, που απαιτούσε την αποχώρηση του στρατού των Σελευκηδών από την Αίγυπτο και απέτησε ομά την άμεση απάντησή του. Ο Αντίοχος, που ευνηδιάστηκε όταν διάβασε το γράμμα, αμφιταλαντεύτηκε και απέφυγε να του δώσει μια σαφή απάντηση. Ο Μάρκος, που με τους υπείς του παρακολουθούσε τη συνάντησή τους από μικρή μόνο απόσταση, έμεινε έκπληκτος από τη συνέχεια της συνάντησης του Ρωμαίου πρέσβη με τον Σελευκίδη βασιλέα. Ο Λένας, εξοργισμένος με την ασαφή απάντηση του βασιλέα, χάραξε με το ραβδί του ένα κύκλο επάνω στην άμμο γύρω από τον Αντίοχο, απαιτώντας την ξεκάθαρη απάντησή του πριν ο βασιλέας τολμήσει να περάσει από αυτόν τον κύκλο. Ο Αντίοχος, αμήχανος ακόμη και μην τολμώντας να αναντιωθεί στον Ρωμαίο αντιπρόσωπο, αναγκάστηκε ταπεινωμένος να υποσχεθεί ότι θα αποχωρήσει άμεσα με το στρατό του. Πράγματι,
συνέβη το απίστευτο γεγονός. Ένας ολόκληρος στρατός, ο μέχρι τότε ανίκητος στρατός των Σελευκηδών του Αντιόχου του Τέταρτου, να αποχωρήσει από την Αίγυπτο, υποχωρώντας κατά απέτηση ενός αντιπροσώπου της Ρώμης και των λιγοστών υπαίων συνοδών του. Η Αθήνα την εποχή αυτή είχε προσπαθήσει να προσαρτήσει τον Οροπό με τη βία και η πόλη αυτή είχε προσφύγει στη Ρωμαϊκή Σύγκλιτο για τις ζημίες που υπέστη από τους Αθηναίους. Η Ρώμη δεν θέλησε να αναμειχθεί ίδια στη διένεξή τους και ανέθεσε στην πόλη της Σικιώνας, σημαίνοντος μέλους της Αχαϊκής Συμπολιτείας, την επιδίκαση της υπόθεσής τους. Οι Αθηναίοι όμως αρνήθηκαν περιφρονητικά ως υποτιμητική τη διαιτησία της Σικιώνας. Έτσι οι Σικιώνοι επιδίκασαν ερήμη της παρουσίας των Αθηνών την πληρωμή στον Οροπό αποζημίωσης 500 ταλάντων. Οι Αθηναίοι δεν αποδέχτηκαν την απόφαση της Σικιώνας και κατέφυγαν στη Ρώμη για να ακυρωθεί η καταδικαστική απόφαση. Την αντιπροσωπεία που απέστειλε στην Αθήνα, η Αθήνα στη Ρώμη για την αντιδικία τους με τον Οροπό, την αποτελούσαν φιλόσοφοι αντί για πολιτικούς, όπως συνηθιζόταν. Η εντύπωση που έκαναν στη Σύγκλιτο οι φιλόσοφοι αντιπρόσωποι της Αθήνας ήταν τόσο μεγάλη που οι συγκλητικοί τους καλούσαν επανειλημμένα στις συνεδριάσεις τους για να απολαύσουν τις εξαιρετικές ομιλίες τους. Κατά την παραμονή τους στη Ρώμη, οι φιλόσοφοι Αθηναίοι αντιπρόσωποι συνήθιζαν να συζητούν τις ελεύθερες ώρες τους διάφορα φιλοσοφικά θέματα στη ρωμαϊκή αγορά και εκεί συνέρεε ένα μεγάλο πλήθος νεαρών Ρωμαίων για να τους ακούσουν. Ο Μάρκος Πόρκιος Κάτων ο πρεσβύτερος, καθότι ήταν υπέρμαχος των πρωτοπαράδοτων ρωμαϊκών ηθών, ανησύχησε για τη διαφθορά που θα επέφεραν στα ήθη των νέων οι ομιλίες τους. Έπεισε λοιπόν τους συγκλητικούς να συμφωνήσουν στη μείωση της αποζημίωσης που έπρεπε να καταβάλει η Αθήνα στον Οροπό από τα 500 στα 100 τάλαντα, ώστε να απαλλαγεί επιτέλους η Ρώμη από την παρουσία των φιλοσόφων αντιπροσώπων της Αθήνας. Η Κόρινθος πίσω από τα τείχη της, παρατημένη από τα αχαϊκά στρατεύματα στη μοίρα της, περίμενε μυρολατρικά τους Ρωμαίους κατακτητές της. Ένα μέρος των κατοίκων της την είχε ήδη εγκαταλείψει. Όταν ο Ρωμαίος ύπατος έκανε την είσοδό του στην Κόρινθο, ήταν ήδη αποφασισμένος να την τιμωρήσει παραδειγματικά. Αυτή θα έπρεπε να πληρώσει το βαρύ τίμημα, ώστε οι Έλληνες να μην αντισταθούν ποτέ στο μέλλον στη δύναμη της Ρώμης. Η πλούσια, η λαμπερή, η τριφυλή Κόρινθος, η πόλη που ήταν συνώνυμη της διασκέδασης και της πολυτέλειας, έπρεπε να καταστραφεί. Αυτή ήταν η ομή εντολή που ο Μόμιος είχε από τη Ρωμαϊκή Σύγκλιτο. Και ο Μόμιος εκτέλεσε την εντολή του κατά γράμμα. Διέταξε να εκτελέσουν όλους τους άνδρες που παρέμειναν στην πόλη και οι γυναίκες και τα παιδιά να πωληθούν ως δούλοι, μαζί με τους δούλους της πόλης. Όσο για τα αγάλματα και τα έργα τέχνης της πόλης, διέταξε να μεταφερθούν όλα στη Ρώμη και αφού παρέδωσε την πόλη στις φλόγες, την ισοπαίδωσε πλήρως. Η Κόρινθος κηρύχτηκε δημόσια γη, ώστε να μην μπορεί ποτέ πια να ανοικοδομηθεί. Έλαχε στο Γάιο Ιούλιο Καίσαρα, ακριβώς 1 αιώνα αργότερα, να την ανοικοδομήσει με μεγαλοπρέπεια και κατά τα ρωμαϊκά πολεοδομικά πρότυπα.
Στο μεταξύ διάστημα είχε εμφανιστεί στο βασίλειο της Περγάμου κάποιος ονόματι Αριστόνικος, ο οποίος αμφισβητούσε τη διαθήκη του Ατάλου καθότι διεκδικούσε ο ίδιος τη διαδοχή του. Ο Αριστόνικος ισχυριζόταν ότι ήταν νόθος γιος του βασιλέα Ευμένη του Δεύτερου από μία δούλη παλακίδα του και επομένως ήταν ετεροθαλής αδελφός του τελευταίου βασιλέα Ατάλου του Τρίτου. Ο Αριστόνικος είχε κυρίως την υποστήριξη των αγροτικών πληθυσμών του βασιλείου της Περγάμου, που στη συντριπτική τους πλειοψηφία ήταν μη ελληνικής καταγωγής. Ο αγώνας του σύντομα πήρε αντιρωμαϊκό, ανθελληνικό και κοινωνικό χαρακτήρα και γρήγορα ξεπέρασε τα σύνορα του βασιλείου της Περγάμου. Στην αρχή η εξουσία του Αριστόνικου ήταν περιορισμένη μόνο στην ενδοχώρα του βασιλείου. Η εξέγερση του Αριστόνικου με τη συμμετοχή όλο ένα και περισσότερων φτωχών αγροτών και δούλων, τους οποίους επωνόμασε ηλίου πολίτες, εξελίχθηκε τελικά σε ένα μεγάλο κοινωνικό κίνημα που είχε ως στόχος του τη δημιουργία της πολιτείας του ηλίου κατά τα κηρύγματα ενός παλαιότερου στοικού φιλοσόφου του Ιάμβολου. Κύρια αιτήματα του κινήματος αυτού ήταν η ισότητα, η ελευθερία και η κοινοκτημοσύνη. Η πολιτεία του ηλίου ξεπέρασε σύντομα τα σύνορα της Περγάμου και εξαπλώθηκε και στις γύρω περιοχές. Τα ελληνιστικά βασίλεια της Ασίας και της Αφρικής είχαν απολέσει το παλαιός φρίγος τους και περνούσαν μία περίοδο παρατεταμένης παρακμής. Στο θρόνο των περισσότερων από τα ελληνιστικά βασίλεια είχαν ανέλθει άνδρες ανίκανοι και ανίσχυροι και αρκετές φορές ανήλικοι, οι οποίοι άγονταν και φέρονταν από τους ευνοούμενους τους αυλικούς και συμβούλους που είχαν ως γνώμονα μόνο το ίδιον συμφέρον. Η σταδιακή διαφθορά του χαρακτήρα των ηγεμόνων τους από την απόλυτη εξουσία, τη δύναμη και τον πλούτο, ακόμη και ο εκφυλισμός της ψυχικής και της σωματικής υγείας τους από τις συνεχείς αμομικτικούς τους γάμους, επέτειναν την παρακμή τους. Ο ανταγωνισμός μεταξύ τους, οι εξεργέρσεις και οι εμφύλοι πόλεμοι είχαν αποδυναμώσει περαιτέρω τα βασίλεια αυτά. Την εποχή αυτή, ενάντια στην παντοδύναμη Ρώμη, είχε τολμήσει να ορθώσει το ανάστημά του μόνον ο βασιλέας ενός μικρού ελληνιστικού βασιλείου, αυτό του Πόντου, ο Μηθριδάτης ο Έκτος. Ο Μηθριδάτης, μισός Πέρσης και μισός Έλληνας, ήταν γιος του Μηθριδάτη του Πέμπτου, του Ευεργέτη και της Λαοδίκης, της κόρης του Σελευκίδη βασιλέα Αντίοχου του Τετάρτου. Από τον πατέρα του έρεε στις φλέβες του το αίμα της δυναστείας των Αχαιμενιδών και από τη μητέρα του το αίμα των Μακεδόνων εταίρων του Αλεξάνδρου. Ο Μηθριδάτης λοιπόν συνδύαζε όχι μόνο την καταγωγή του από τους δύο αυτούς λαούς, αλλά και τα προτερήματα και τα λατώματά τους. Η σωματική του διάπλαση, η μεγάλη δύναμη και η αντοχή του Μηθριδάτη ήταν παροιμιώδης. Ο Μηθριδάτης μιλούσε πάνω από 20 διαφορετικές γλώσσες και τοπικές διαλέκτους, προτιμούσε όμως να συνδιαλέγεται στα ελληνικά και να θεωρεί τον εαυτό του ηγεμόνα ελληνιστικού βασιλείου. Με τις ενέργειές του και τους αγώνες του, ο Μηθριδάτης ταλαιπώρησε τη Ρώμη για περισσότερο από 30 χρόνια. Ο Μηθριδάτης πέρασε πολύ δύσκολα εφηβικά χρόνια, γιατί μετά το θάνατο του πατέρα του, η υπέρμετρα φιλόδοξη μητέρα του δεν επιθυμούσε την παρουσία του στα ανάκτορα
θέλοντας να ασκεί η ίδια την εξουσία. Έτσι ο Μηθριδάτης αναγκάστηκε να κρύβεται με τη βοήθεια πιστών ανθρώπων του πατέρα του σε απομακρυσμένες περιοχές της υπαίθρου του βασιλείου του. Για να επιβιώσει από τις διάφορες απόπειρες δολοφονίας του, εθίστηκε ακόμα και στη χρήση και την ανοχή από τον οργανισμό του διαφόρων δηλητηρίων. Οι εφηβικές αυτές περιπέτειες και περιπλανήσεις του τον σκληραγώγησαν και χαλίβδωσαν το χαρακτήρα του. Την εποχή αυτή, στο ανατολικό τμήμα του βασιλείου της Βακτρίας, εμφανίστηκε ένας Έλληνας στρατηγός ονόματι Μένανδρος, ο οποίος υποστήριζε ότι ήταν γιος του Δημήτριου του Δεύτερου. Ο Μένανδρος έμελε να είναι ο μεγαλύτερος και πιο ένδοξος από όλους τους βασιλείς του ελληνοϊνδικού αυτού βασιλείου και γι' αυτόν τον λόγο έλαβε αργότερα την προσωνυμία Μέγας. Ο βασιλέας Μένανδρος, αφού πρώτα αύξησε σημαντικά το βασίλειό του με τις κατακτήσεις του στα νόδια του Ινδικού Καυκάσου, προχώρησε ανατολικά προς την Ινδία, εκμεταλλευόμενος την πρόσφατη κατάλυση της παλαιάς Ινδικής δυναστείας των Μοριαίων από το σφετεριστή του θρόνου τους, τον Πουσιαμίτρα. Ο Πουσιαμίτρα ήταν φανατικός οπαδός του βραχμανισμού και γι' αυτό το λόγο καταπίεζε τους βουδιστές υπηκόους του. Ο Μένανδρος, αφού πέρασε τον ποταμό Ήφαση, δηλαδή το όριο όπου είχε σταματήσει ο Μέγας Αλέξανδρος, προχώρησε ακόμα πιο ανατολικά. Οι καταπιεσμένοι βουδιστές που ζούσαν στην περιοχή αυτή υποστήριξαν ένθερμα και αποφασιστικά τον στρατό του Μενάνδρου κατά την προέλασή του. Με τη βοήθεια των βουδιστών, ο Μένανδρος κατάφερε να καταλάβει ολόκληρο το βορειοδυτικό τμήμα της Ινδίας και να φτάσει μέχρι τη σημαντική Ινδική πόλη Μαδούρα. Ο Μένανδρος ήταν ο πρώτος ηγεμόνας που υποστήριξε φανερά τον βουδισμό στην Ινδία, την εποχή που αυτός ήταν υποδιωγμό από τους τοπικούς Ινδούς ηγεμόνες οπαδούς του Ινδοϊσμού. Ο Μένανδρος έγινε θρύλος για τους Ινδούς βουδιστές και τον αναφέρουν από τότε στα ιερά τους βιβλία με το όνομα Μιλίντα. Κατά την περίοδο της βασιλείας του Μενάνδρου δεν υπήρξαν σημαντικές αναταραχές και εξεγέρσεις και η ειρήνη επικρατούσε στην επικράτειά του. Ο βασιλέας Μένανδρος παραμένει ακόμα γνωστός στην ιστορία και τη συνείδηση των λαών της Ανατολής και ιδιαίτερα της Ινδίας. Όμως δυστυχώς ο Μένανδρος είναι τελείως άγνωστος στην Ελλάδα. Ο μεγάλος πλούτος του βασιλείου της Αιγύπτου δεν άφηνε φυσικά αδιάφορο τη Ρώμη. Όμως ακριβώς ο μεγάλος της πλούτος ήταν αυτός που την προστάτευε. Η Ρωμαϊκή Σύγκλιτος φοβόταν ότι αν προσαρτούσε την Αίγυπτο κάποιος φιλόδοξος Ρωμαίος στρατηγός, αργά ή γρήγορα θα χρησιμοποιούσε τον πλούτο της για να καταλύσει τη Ρωμαϊκή Δημοκρατία. Ακόμη και ο φανατικά δημοκρατικός Κικέρον, γι' αυτόν ακριβώς το λόγο, είτε είχε ταχθεί προσωπικά κατά της προσαρτήσεως της Αιγύπτου, κάτι που τελικά δεν ήταν δυνατόν να αποφευχθεί. Για το λόγο αυτό, ο Φαραώ προσπαθούσε να δωροδοκίσει συχνά όσους κατά καιρούς γνώριζε ότι είχαν τη δυνατότητα στη Ρώμη να επηρεάσουν τις αποφάσεις της Συγκλήτου, ώστε να παρατείνεται όσο το δυνατόν πιο πολύ το μοιραίο. Κατά τις φήμες που κυκλοφορούσαν τότε στη Ρώμη, ακόμα και ο Πομπίος και ο Κέσαρ είχαν κατά περιόδους δωροδοκηθεί από τον βασιλέα της Αιγύπτου. Το
Το θέμα της τύχης της Αιγύπτου ήρθε και πάλι στο προσκήνιο με το θάνατο του Φαραώ Πτολεμαίου του 12ου του Αυλητή. Βάσει της διαθήκης του τον διαδέχθηκε στο θρόνο ο ανήλικος γιος του, ο Πτολεμαίος ο 13ος θεός Φιλοπάτων. Κατά την επιθυμία του πατέρα του, ο μικρός Πτολεμαίος θα έπρεπε να συμβασιλεύσει με τη μεγαλύτερη ετεροθαλή αδελφή του, την Κλεοπάτρα την 7η. Για εγγύηση, εκτελεστής της διαθήκης του Αυλητή, ορίστηκε η Ρωμαϊκή Σύγκλιτος. Μέσα στην αρρωστημένη ατμόσφαιρα της απάθειας, των διαραδιουργιών και της αποσύνθεσης του βασιλικού ανακτόρου της Αλεξάνδρειας, ξεκίνησε μια θανάσιμη διαμάχη μεταξύ των αδελφών βασιλέων, υποδαβλιζόμενοι από τους συμβούλους τους. Ευνούχοι και ευνοούμενοι των βασιλέων διαγωνίζονταν μεταξύ τους για την εξουσία. Οι σύμβουλοι του Πτολεμαίου, που χειραγωγούσαν τον ανήλικο Φαραώ, θέλησαν να ξεφορτωθούν τη φιλόδοξη και δυναμική Κλεοπάτρα που στεκόταν εμπόδιο στις δικές τους φιλοδοξίες. Την κατηγόρησαν για συνωμοσία κατά της ζωής του αδελφού της και κατάφεραν να την εκδιώξουν από την Αλεξάνδρεια. Η Κλεοπάτρα, γυναίκα ιδιαίτερα καλλιεργημένη, πολύγλωση και γοητευτική, κατέφυγε στην Ανατολή και εκεί απτόητη άρχισε να συγκεντρώνει γύρω της στρατό, αποτελούμενο κυρίως από Άραβες αλλά και άλλους μισθοφόρους. Όταν αισθάνθηκε ότι ήταν αρκετά ισχυρή, βάδισε από τα ανατολικά για να καταλάβει τις πύλες της Αιγύπτου και να ανακτήσει τον θρόνο της. Με την εισβολή της στην Αίγυπτο άρχισε ο εμφύλιος πόλεμος μεταξύ των δύο αδελφών βασιλέων της Αιγύπτου. Η αποφασιστική ναυμαχία έλαβε χώρα στο ακροτήριο Άκτιο, στην είσοδο του Αμβρακικού κόλπου. Η σύγκρουση των δύο αντίπαλων στόλων ήταν σκληρή, αλλά δεν διήρκεσε για πολύ. Στην κρίσιμη φάση της ναυμαχίας, ένα μέρος του στόλου του Μάρκου Αντωνίου προσχώρησε στον αντίπαλο. Και σαν να μην έφτανε αυτό το γεγονός, και καθώς όλα ήταν ακόμη αμφίροπα, η ναυαρχίδα της Κλεοπάτρας, η Αντωνιάς, ακολουθούμενη από τα υπόλοιπα 60 Αιγυπτιακά πλοία, άνοιξε τα πανιά της, διέσπασε τον εχθρικό πλοιό και εγκατέλειψε τον αγώνα πλέοντας προς τον νότο. Άραγε αυτή ήταν μία προσχεδιασμένη αποχώρηση της Κλεοπάτρας ή ο πανικός της στιγμής, ή ίσως και τα δύο. Αυτό δεν το έμαθε ποτέ κανείς. Ο Μάρκος Αντώνιος, ελαφρά τραυματισμένος, έκπληκτος, είδε ξαφνικά την αγαπημένη του βασίλισσα να τον εγκαταλείπει. Ο σκληρός Ρωμαίος πολεμιστής, με τις αμέτρητες μάχες και νίκες, έχασε τότε το μυαλό του και την ψυχραιμία του. Παρορμητικά εγκατέλειψε το στόλο και τον στρατόν του στην τύχη τους, αφήνοντας την ναυαρχίδα του για ένα πιο ευέλικτο πλοίο και ακολουθούμενος μόνο από 40 από τα πλοία του την ακολούθησε. Λίγο αργότερα τα πλοία της Κλεοπάτρας και του Μάρκου Αντωνίου ενώθηκαν και έπλευσαν για τη Λιβύη και η Κλεοπάτρα κατόπιν για την Αίγυπτο, μεταφέροντας σχεδόν το σύνολο του Αιγυπτιακού βασιλικού θησαυρού. Η ελληνιστική εποχή διαδέχεται πολιτιστικά την κλασική ελληνική εποχή. Οι κολοσιαίες διαστάσεις του ελληνιστικού σύμπαντος προσδίδουν και στα ελληνικά πολιτιστικά ιδεώδη μια άλλη μεγαλύτερη διάσταση. Τα μεγάλα ελληνιστικά κέντρα που βρίσκονται έξω από την Ελλάδα, της Αλεξάνδρειας, της Αντιόχειας και της Περγάμου και τα δεκάδες άλλα μικρότερα
στην Ασία και την Αφρική επηρεάζουν καθοριστικά όλα τα πολιτιστικά δρόμενα της εποχής με τον κοσμοπολίτικο χαρακτήρα τους. Τα γράμματα και οι τέχνες γνώρισαν πολύ μεγάλη άνθηση κατά την ελληνιστική εποχή. Οι βασιλείς των ελληνιστικών βασιλείων, καθώς και οι ηγεμόνες των μικρότερων ελληνιστικών κρατών, θεωρούσαν όχι μόνο μεγάλη τιμή, αλλά και υποχρέωσή τους την υποστήριξη των γραμμάτων και των τεχνών. Οι Λαγίδες της Αιγύπτου, οι Σελευκίδες της Ασίας και οι Αταλίδες της Περγάμου υπήρξαν μεγάλοι ευεργέτες των γραμμάτων και των τεχνών και δαπάνησαν τεράστια ποσά για την καλλιέργειά τους. Τα μεγάλα ελληνιστικά πολιτιστικά κέντρα και τα πολλά άλλα μικρότερα έσφιζαν από ζωή και καλλιτεχνική δραστηριότητα, καθώς σε αυτά συνέρεαν εκατοντάδες φιλόσοφοι, συγγραφείς, ποιητές και καλλιτέχνες.